baby. Μόνος baby. Τα παιδιά όλο το τούμπ του γκολ. Εδώ κοίτα, όλο μέσα. Υπόθετο. Άσπρη σεδόνι. Για Δεν μπορούσα να παίξω πολύ. Ρούλα. Τι γράφετε βρε τέτοια στο φίλο μου. Κοίτα εδώ. Χάσαμε. Όχι, δυσκολευτήκαμε. Μέλαγα στο τηλέφωνο ρε μαλάκα. Τζάμπα το κύλο που μου κλέψες. Τζάμπα. Και ναι, αφού δεν μίλαγα στο τηλέφωνο και έβγαλα το φίλο μου. Στα άνοιξε τα ποδαράκια. Αν μ' αρθεί από το Θεό ρε φίλε, φέρ' το μου σε μένα να κάνω κανένα kill. Άρα θα βγάλω δικό μου στο επόμενο. Νάτος, νάτος. Έλα ρε, έπαιξε στους τίτλους. Παιδιά, Νίκο, έλα ρε. Δεν πειράζει. Νίκο μύρε. Σάπα δεν θα πιάνει και αρνητικός βγήκε. Φαντάσου πως τι δίνει ρε. Όπως πρέπει, έτσι. Μέσα όλα. Ωραίος. Πήγαινα από πίσω τους τώρα. Ωραίος. Δεν θα φαίνομαι νομίζω. Και κάπου. Αλφάδι το χέρι μου, αλλά καλά. Ακούω ένα tube, λέω το δεύτερο είναι kill. 6-12 ο Καμπυρόγερης. Νικήσαμε το hit. Yes, star. Κοίτα εδώ. Γρηγόρη δεν ίσταξες. Άντε ρε μαλάκα πάρε. Άρχισε, βαρούσαν οι όλοι εκεί. Βόβο, αυτός ήταν 81 μαλάκα. Αλήθεια. Μόνος μου ήμουνα. Ναι. Ήμουν κι εγώ εκεί. Πατατάκια. Έχει απαγορευτικό εκεί. Και το διάφωνε πίσω. Τρούμπα μέσα. Μαλάκα, θα σας έτρωγε. Ναι, σίγουρα. Στον τρε μαλάκα. Τον είχε... Τρούμπα, εδώ κοίτα. Τρούμπα. Αρχίδια του. Είναι αυτό ρε Αχιλλέα. Ωραίος. 31-0. Ραντεβού να είχατε, έτσι δεν σε έπιανε. Καλά. Μετά 16 εγώ πρώτο. Αφού κλέβουνε μωρέ, αφού κλέβουνε. Κοίτα εδώ, με το που πήγα να πάρω το πακέτο, ούτε έσκασε κάτω. Ω Παναγία. Καλέ Γιώργη. Πάρε το καστέτε. Το είσαι υιοθετήσει από την πέρα που παίξαμε αντίπαλοι. Μαλάκα, το βιλιάρα. Και δεν πήγε μες στο κάτω, πήγε από την άλλη μεριά. Τέτοιες μαλακίες κάνεις και δεν βρίσκουμε κόσμο να παίξουμε. Κάτσε τώρα να κοιτιούμαστε, μαλάκα.